που πεθάρει. Άγι. Την έξι μετά χαλάω. Νιώθεις μεγάλη συγκίνηση. Νιώθω 5-6 μιλιμί στο γκόλο μου. Κάτω. Μαλάκα με τράβα και εδώ πέρα που κοιμάμαι τράβα. Μαλάκα δεν κλείνει, κλείστο. Μου το κάνεις μονή της λίγο μαλάκα. Κλείστο ρε. Κλείστο. Δεν κλείστο άλλο. Πιο σφιχτό. Με το που κάνεις. Με το που κάνεις. Κράτα το βίντεο εσύ. Κράτα το. Θέλω να σου δείξω τι λέει. Και πού πας το κεφάλι, πού έχει τώρα. Αυτά δεν γίνεται. Αλλά έχεις καλό είναι αυτό, αλλά βρείτε και ένα μαξιλάρι. Τώρα θα το γεννήσω. Μαλάκα αυτό πρέπει το πάπλωμα παίζει να είναι. Δεν ξέρω πόσο παίζει να είναι. Ποιο πάπλωμα είναι μαλάκα. Το Cliviband. Έλα. Καλτσούλα του χοντρού. Όρος είναι πολύ αστείο αυτό το παιδί. Πάνε φέρνω ένα μαξιλαράκι. Ξέρεις ποιος κοιμάται μέσα και ποιος κοιμάται έξω ρε. Πάνε φέρνω ένα Δεν μαξιλαράκι. ανέβει εδώ και Κάτσε, από 5.000 πάμε τα κινητό. Έλα, πάρ' το. Άντε. Ακούμπες αυτό ρε μα. Πάλι ρε μαλάκα, ζω για κάνε πως κοιμάται. Έλα. Πόσα πριν και ανέβαιναν πάνω σου. Δεν θα ανεβούν, έλα μην ξάπλα. Ξάπλα. Έχει γιατί έχω αντιποπαθητικό. Τι είναι. Να κάνει εδώ και εδώ. Φορέως. Ένα περνάει δίπλα και έχει πάνω μια μαλακία κουβαλάει. Την τροφή τους ρε μαλάκα που βάλανε τα μυρμηγκάκια. Όλα που σου λέει εγώ νόμιζα ότι κουβαλούσε καπότες. Πες ότι είσαι στο Fear Factory. Fear Factor μαλάκα. Fear Factory.